racket, you see. So I just put stick. I don't know. Maybe some of coaches also make the same. Yes or no? Το κάνετε αυτό εσείς εδώ? Έχετε κάθε μέρα? Δεν το κάνετε, no. So I put half racket with white paper and give to player to play top spin. Κολλάει λοιπόν το χαρτί στη ρακέτα και τον βάζει τον παίκτη να κάνει top spin με αυτή τη ρακέτα. So we all understand when player touch ball and down part of racket, that is ball coming down. Και έτσι είναι αμέσως κατανοητό και φαίνεται αμέσως δηλαδή ότι πότε χτυπάει την μπάλα στο σωστό σημείο και πότε όχι. Γιατί όταν χτυπήσει το χαρτί η μπάλα. So again we give to player conditions. Πάλι του δίνει με αυτόν τον τρόπο τις συνθήκες. When he must do what we want. Για να κάνει αυτό που θέλει ο προπονητής. Okay. So this is one example regarding top spin for this good exercise. Good exercise we give to him. Put here half, maybe little more. It's depend of level. A little bit. Yes. Εξαρτάται από το επίπεδο του παίκτη που έχουμε, έτσι. Το που θα τοποθετήσουμε το χαρτί, θα το βάλουμε στη μέση της ρακέτας ή θα το κατεβάσουμε λίγο πιο κάτω. Αυτό εξαρτάται από το τι επίπεδο παίκτη έχουμε να κάνουμε. Πότε θα το πάμε πιο κάτω? Πιο κάτω θα είναι πιο χαμηλό το επίπεδο, πιο πάνω θα είναι πιο ψηλό το επίπεδο. Η γνώμη του είναι ότι όταν οι αρχάροι αρχίζουν και κρατάνε τη ρακέτα. My opinion is that this mistake. Η γνώμη του είναι ότι αυτό είναι λάθος. Δηλαδή ο δείκτης να είναι λίγο παραπάνω. Because players must take rackets, you know, with two fingers. Γιατί πρέπει τα δύο δάχτυλα, έτσι, να είναι στη θέση που είχαμε πει. Two fingers here and here. This it's feeling of ball. Αυτό δίνει αίσθηση καλή στην μπάλα. Coming only from these two fingers. You can feel ball only with these fingers. Αισθάνεται πάρα πολύ καλά την μπάλα, έχει καλύτερη αίσθηση της μπάλας με αυτά τα δύο δάχτυλα, με το δείκτη και τον αντίχειρα. You can feel ball in the racket, only two. This not feel ball. This 1, 2, 3. Με αυτά τα δάχτυλα δεν υπάρχει αίσθηση της μπάλας πάνω στη ρακέτα. So, δεν αντιλαμβάνονται με αυτά τα δάχτυλα την αίσθηση της μπάλας πάνω στη ρακέτα. Many times happen when player his finger coming here and he's making mistake. So, coach speak with him. No, you must put finger here. Take it with this. Όταν βλέπουμε ότι έχει το δάχτυλο του πάνω, γι' αυτόν είναι λάθος και το βλέπουμε να έχει εκεί το δάχτυλο, τότε ο προπονητής πρέπει να του πει να κατεβάσει τον δείκτη. Για τον δείκτη μιλάμε, να το κατεβάσει το δείκτη κάτω. Again, we can repeat many times to player. Το επαναλαμβάνουμε πάρα πολλές φορές στον παίκτη. A player will still have the same mistake. Αλλά ο παίκτης κάνει συνέχεια το ίδιο λάθος. I was put in my time when I was working with beginners players. Όταν δούλευε με. I was putting this one. Όταν δούλευε με αρχάριους, ένας τρόπος για να αποφύγει αυτό το λάθος, για να διορθώσει αυτό το λάθος. Παίρνει ένα τσιρότο. Δείτε το, δεν χρειάζεται να το. Βγάλε μια φωτογραφία, Νίκος, παρακαλώ. Here and here. Με ένα τσιρότο και ακινητοποιεί το δάχτυλο στο σημείο που θέλει. Yes, he's collect the balls, collects the balls with left. So every time he's have racket in his hand. Θα μαζεύει την μπάλα που είναι κάτω με το άλλο χέρι για να μείνει σταθερό αυτό εδώ και θα κρατήσει με το τσιρότο επιμένω το δάχτυλο πάνω στη ρακέτα. So he's have costume to play forehand with forehand and backhand, all strokes with finger here. Και έτσι θα παίξει όλα τα χτυπήματα με το δάχτυλο στην σωστή θέση. So again, coach must give conditions to player. Επιμένει πάρα πολύ σε αυτό. Πρέπει ο προπονητής να δώσει τις κατάλληλες συνθήκες στον παίκτη ώστε να διορθώσει, να φτιάξει το παιχνίδι του όπως το θέλει ο προπονητής. When player not have choice, he must do. Στην περίπτωση αυτή, δίνοντας τις συνθήκες που θέλει ο ίδιος ο προπονητής, ο παίκτης δεν έχει δυνατότητες επιλογής. Θα κάνει αυτό που του ζητάει ο προπονητής. This slowly, a little bit, every time want like sleep. Always sleeping. Όλη την ώρα δείχνει ας πούμε ότι θέλει να κοιμηθεί. Please, don't finish career of this player. Ναι, να μην τον διώξετε λοιπόν αυτόν τον παίκτη που είναι αργός και που δείχνει ότι όλο θέλει να κοιμηθεί. Κρατήστε τον και κάντε τον αμυντικό. Give him racket. Δώστε του ράκετα. Start to see. Because beginners players also one advice. From beginners players you can see somebody of beginners players they try to make movements up. Φαίνεται λέει από τους αρχάριους ότι κάποιοι αρχάριοι προσπαθούν να κάνουν την κίνηση προς τα πάνω.
somebody from somebody of these players, it's natural. They never played table tennis. But, σε κάποιους είναι φυσιολογικό, βγαίνει από μόνο του, σαν να το ήξερε από την αρχή. But racket going down, racket going σε κάποιους more. πηγαίνει ρακέτα κάτω. In this time you can decide. Maybe this will be good for attack. Maybe his will be good for defense. Θα φανεί, λέει, από την αρχή κάνοντας αυτή την κίνηση, ποιοι είναι καλοί, μπορεί να είναι καλός για να παίξει επίθεση, μπορεί να είναι καλός για να παίξει άμυνα. How to work with beginners players, I think we all know how to start with beginners players. Yes? Πώς ξεκινάμε με τους αρχάριους, πιστεύω ότι το ξέρετε όλοι. I not will repeat the system of work with beginners players, but only some important points. Δεν θα επαναλάβει πώς ξεκινάμε και τι κάνουμε, αλλά θα επισημάνει κάποια πολύ σημαντικά σημεία. Of course, must start with this. Πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα αυτά τα ξέρετε. Start with this, yes, this only. Then another side, yes, another side. And they walking, then running, then some exercises when they only take a ball on the racket. Κρατάμε την μπάλα στη ρακέτα και κάνουμε διάφορες μετακινήσεις με την μπάλα πάνω στη ρακέτα ισορροπώντας την. After they must start to make this. Ναι. Yes. Κάνουμε να πηδήσει την μπάλα πάνω στη ρακέτα. Yes. One side, another side, then 1, 2, then 2, 1. Then up, down, up, down. Also very good exercise for feeling of player. If must make one ball up, down, up, down, up. Down. Διάφοροι συνδυασμοί, έτσι, με ύψος μπάλας, for feeling the ball. Or here, for example, up, here, down, up, down, up, down. It's different levels. Everybody can make like this, but very few players can make different. Up and down, up, down. Yes? And after go to the ball and make it exercises. Μετά πάμε στον τοίχο και κάνουμε αυτό που έδειξε και χθες. Then after go to the table. Και μετά πάμε στο τραπέζι. Okay, 100 here, 100 here. 100 έτσι, 100 έτσι, 100 παραλήψεις. 100 here. 100 έτσι. 100 to 200 there. 100 με 200 στο τοίχο. After table. Και μετά πάμε στο τραπέζι. Not first training, okay, children come to the table for fun. I want to play only table. Όχι, απευθείας λοιπόν πάνω στο τραπέζι. I want to play table. They didn't see table for all life, then 7-8 years, they come to the table, they want only table. They like very much table. Είναι λίγα μωρά που είναι 7 χρόνια. You take him hand, okay, wall. Δεν έχουν δει ποτέ τραπέζι στη ζωή τους, πάνε στο τραπέζι, πάνε να το τραβήξεις από εκεί που και το τραπέζι μαζί να το πάνε στο τοίχο. Έχει κολλήσει το χέρι του πάνω τραπέζι και δεν μπορεί να το τραβήξει. They like it very much. Very difficult situation because after 2-3 trainings in the wall, coming father, say, coach, problem. Είναι λέει μια δύσκολη κατάσταση αυτή. Μετά από τις 2-3 φορές τείχο, ξέρω εγώ, αναπηδήσει της μπάλας, έρχεται ο μπαμπάς. Coach, λέει προπονητή τι κάνει, μόνο ότι θα παίξει το παιδί. Coach, table tennis. Table tennis, not ball tennis. Table tennis. Πώς το λένε, Squash. Yes, table tennis. So yes, it's problem because first the coach not have way. He must put player on the table. In the table, 10 minutes, good. After 10 minutes, player understands here many problems. And after not interested for table tennis. Αν τον βάλουμε, λέει, απευθείας στο τραπέζι, μπορεί στην αρχή κάτι να κάνει, αλλά μετά θα κάνει πάρα πολλά λάθη και θα σταματήσει και το ενδιαφέρον του, κάνοντας τα λάθη και θα σταματήσει το ενδιαφέρον του. First 10 minutes, 10-15 minutes very interested, and after 10-15 minutes not interested. Μετά από τα 15 λεπτά. So for children it's not important to put them to play on the table. For them very important to start some games around of the table. Πολύ σημαντικό για τα παιδιά δεν είναι να παίξουν απευθείας στο τραπέζι, αλλά είναι να τους κάνουμε κάποια παιχνίδια γύρω από το τραπέζι. Some of two
teams, some estafettes. For example, my team, 5 players, 10 players, your team, 10. And we must do running, for example, with ball and racket. All with ball and racket. Όλα τα παιχνίδια θα γίνουν με τη ρακέτα πάνω, με την μπάλα πάνω στη ρακέτα. We must do, for example, running there, then Σκηταλοδρομίες. make here one jump, then come back this, or some runnings, or for example, we must make like this. Στη Here, σκηταλοδρομία, σε ομάδες. then one jump, then again. Some like this. Φτιάχνεις. So exercise, games for children is very important to motivate them to play table tennis. Τους δίνεις κίνητρο με αυτά τα παιχνίδια ώστε να παίξουν